Εδώ βλέπουμε την πλακέτα ενός αρδευτικού σταθμού. Είναι μια πλακέτα για υποστήριξη μέχρι και 4 βανών. Στην πράξη σήμερα χρησιμοποιούμε αυτή την πλακέτα στους απλούς αρδευτικούς σταθμούς. Χρησιμοποιούμε αυτή την πλακέτα. Ας δούμε όμως αυτήν εδώ, η οποία έχει τοποθετηθεί σε αρκετούς αρδευτικούς σταθμούς. Αυτή αποτελείται, καταρχήν βλέπουμε το διακόπτη εδώ. Αυτός ο διακόπτης είναι on-off. Στη θέση αυτή είναι on, λειτουργεί η πλακέτα, στη θέση αυτή δεν λειτουργεί. Όταν λοιπόν θέλουμε να κάνουμε ένα reset, διότι προέκυψε ένα πρόβλημα στην επικοινωνία, παραδείγματος χάρη, κλείνουμε και ανοίγουμε. Αυτό είναι το reset. Λοιπόν, η πλακέτα, μάλλον ο controller αυτός, έχει την πλακέτα ανοιχτού κώδικα, αυτήν εδώ, είναι ένα Arduino. Όταν θέλουμε να κάνουμε αναβάθμιση του συστήματος κτλ., εγώ θα σας στέλνω ένα τέτοιο και εσείς θα βγάζετε το παλιό και με τα δάχτυλα στη θέση αυτή θα πάτε εδώ, ψαχουλευτά θα βρείτε τη θέση του, είναι πολύ εύκολο και θα το καρφώνετε. Αυτό. Ένα δεύτερο κομμάτι που συνοδεύει τον controller είναι το modem και αυτό είναι καρφωτό κομμάτι. Να η βάση του. Έρχεται λοιπόν εδώ στη βάση, μπαίνει εκεί. Βέβαια υπάρχει και μια κεραία, είναι αυτή η κεραία, η οποία πρέπει να κουμπώνει πάνω στο modem και μετά, είναι για ευκολία δηλαδή, και μετά να βάζουμε το modem στη θέση του. Αυτό εδώ και τελείωσε. Αυτή είναι λοιπόν, αυτός είναι ο controller. Βλάβες δεν παθαίνει, δεν έχουν παρουσιαστεί βλάβες. Μια φορά είχε καεί αυτό το εξαρτηματάκι, αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα LM555, ένα χρονικό δηλαδή. Αυτό αλλάζει επίσης εύκολα. Οι ίδιοι ή σε έναν ηλεκτρονικό μπορεί να το αλλάξει. Αυτό είναι στο εμπόριο, υπάρχει απεριόριστα, μπορούμε να το πάρουμε και να το αντικαταστήσουμε για να μην αγοράζουμε όλη την πλακέτα. Όλα αυτά είναι δικής μας κατασκευής και άρα υπάρχει στόκ. Όποτε θέλουμε και ό,τι θέλουμε μπορούμε να το βρούμε. Αυτή λοιπόν είναι η πλακέτα η οποία έχει μπει σε κάποιους μεγάλους αρδευτικούς, όπου έχουμε Αγγλία, έχουμε 2 βάνες κτλ. Εκεί βάζουμε αυτή την πλακέτα. Η άλλη πλακέτα που χρησιμοποιούμε τώρα για μικρούς, για απλούς αρδευτικούς σταθμούς με μία βάνα, ας πούμε, είναι αυτή εδώ. Αυτή εδώ είναι και αυτή μια πλακέτα η οποία έχει έναν Arduino, αυτός είναι ένας Arduino, το εδώ, το οποίο πάει καρφωτά, προσοχή, αυτό το USB να είναι από την πάνω μεριά, έτσι, και αυτό πάει καρφωτά, βρίσκουμε τη βάση του και το καρφώνουμε. Αυτό λοιπόν είναι το ένα κομμάτι που θα βάλουμε πάνω και το δεύτερο είναι, όπως και προηγουμένως, ένα modem, αυτό εδώ το modem, το οποίο modem θα έρθει και αυτό στη θέση του, εδώ έρχεται και καρφώνει στη βάση του και είμαστε ok. Αυτή λοιπόν είναι η πλακέτα. Εδώ έχουμε και 2 ζευγάρια μπουτών. Αυτά τα 2 ζευγάρια μπουτών. Αυτά τα μπουτών είναι για να ελέγχουμε τη βάνα πάνω από την πλακέτα. Δηλαδή εδώ λέει open και εδώ λέει close. Αν πατήσω μόνο το close και είναι ανοιχτή η βάνα, θα κλείσει. Αν έχω 2 βάνες, αυτή είναι η μία βάνα και αυτή είναι η δεύτερη βάνα. Πατάμε αυτό, πατάμε εκείνο, να δούμε ποια είναι η βάνα στην οποία αντιστοιχούν τα μπουτών αυτά. Κλείνει λοιπόν αν πατήσουμε μόνο αυτό. Αν πατήσω το open και το close μαζί, έτσι ταυτόχρονα πατημένα και τα δυο, η βάνα θα ανοίξει. Και στο κλείσιμο και στο άνοιγμα θα πατάμε συνεχώς μέχρι να κλείσει τελείως ή μέχρι να ανοίξει τελείως. Όταν κλείσει τελείως ή όταν ανοίξει τελείως, υπάρχουν και τερματικοί διακόπτες και διακόπτες αποσύνδεσης του κυκλώματος και έτσι σταματάει μόνη της η βάνα και δεν χρειάζεται να ανησυχούμε αν έκλεισε ή δεν έκλεισε. Αυτός λοιπόν είναι ο controller για τυπικές αρδευτικές βάνες. Αυτός εδώ. Το εδώ είναι.
Έτσι. Και αυτό δεν παρουσιάζει βλάβη. Αν καμιά φορά, μία φορά μου έχει παρουσιαστεί αυτό, να καεί αυτό εδώ. Αυτό είναι ένα LM555, το οποίο βρίσκομαι στην αγορά απεριόριστα. Τώρα αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε μόνοι μας αν έχουμε κολλητήρια κτλ. Αν δεν έχουμε, σε έναν ηλεκτρονικό κατάστημα μας τα αλλάζει πολύ εύκολα. Το λέω αυτό για να μην αγοράζουμε ολόκληρη την πλακέτα. Η πλακέτα αυτή είναι δικής μας κατασκευής, άρα υπάρχει διαθέσιμη, υπάρχει στόκ απεριόριστο. Αυτό και με το controller.